Ονομάζομαι Μαρία Πέπα και σε καλωσορίζω κοντά μου στο hypnotherapy4you.gr. Η παρούσα άσκηση, όπως δηλώνει και ο τίτλος της, δημιουργήθηκε με σκοπό να σε βοηθήσει να απελευθερώσεις τον εαυτό σου από τα αρνητικά συναισθήματα του παρελθόντος σου, έτσι ώστε να βιώνεις με μεγαλύτερη επίγνωση τις απεριόριστες δυνατότητες του κάθε εδώ και τώρα σου, καθώς και του μέλλοντός σου. Ξεκινώντας, και εφόσον έχεις φροντίσει να εξασφαλίσεις μια άνετη θέση για τον εαυτό σου, θα σου ζητήσω να κλείσεις τα μάτια σου. Πάρε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα. Εισπνοή, εκπνοή. Και καθώς το κάνεις αυτό και νιώθεις το οξυγόνο να γεμίζει τους πνεύμονές σου, με κάθε εκπνοή απελευθέρωση από μέσα σου όλη την αρνητικότητα και κάθε τι που εμποδίζει το ανώτερο καλό σου. Η εισπνοή και η εκπνοή είναι το πιο υπέροχο εργαλείο που διαθέτεις στη φαρέτρα σου για να καθαρίζεις το σώμα σου, να ησυχάζεις το νου και να ενεργοποιείς το πνεύμα σου. Εισπνοή, εκπνοή. Η φυσική ροή της ζωής. Η συμπαντική ενέργεια. Μια διαδικασία μέσω της οποίας καθαρίζεις κάθε κύτταρο στο σώμα σου και ταξιδεύεις, εξερευνείς, βιώνεις με ασφάλεια ένα κόσμο που μόνο εσύ μπορείς να πας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να πάει εκεί για σένα. Τον άπειρο κόσμο των δυνατοτήτων σου. Και καθώς συνεχίζεις το ταξίδι σου, παρατηρείς τα γεγονότα της ημέρας να ξεθοριάζουν. Παρατηρείς τον εαυτό σου, καθώς αφήνεται και χαλαρώνει. Παρατηρείς την αναπνοή, τις αισθήσεις στο σώμα σου. Και καθώς τίποτα άλλο δεν έχει σημασία για εσένα αυτή τη στιγμή, αφήνεσαι να παρασυρθείς από τον ήχο της απαλής μουσικής. Ο νους αφήνεται, ησυχάζει, ηρεμεί. Καμία σκέψη, καμία στεναχώρια ή ανησυχία δεν υπάρχει στο νου. Ησυχία, γαλήνη, ηρεμία, ευδαιμονία. Αναγνώρισε κάθε σκέψη που έρχεται τυχαία στο νου. Απελευθέρωσέ την με μία εκπνοή. Επανέφερε την προσοχή σου στην αναπνοή. Εισπνέεις, εκπνέεις. Η φυσική ροή της αναπνοής. Απλά αναγνώρισε τους εισβολείς. Αφέσου στη ροή. Απελευθέρωσε τις σκέψεις. Επίτρεψέ του να επιστρέψουν εκεί που πραγματικά ανήκουν, στο παρελθόν. Εσύ είσαι εδώ. Ακούς τη φωνή μου και μόνο τη φωνή μου, καθώς τίποτα άλλο δεν έχει σημασία για σένα αυτή τη στιγμή. Αφήνεσαι στη ροή της αναπνοής. Εισπνοή, εκπνοή. Κάθε υπόλοιπο έντασης εξανεμίζεται από μέσα σου. Ηρεμείς, γαληνεύεις, χαλαρώνεις. Εισπνοή, εκπνοή. Έχεις συνδεθεί με σώμα, νου, ψυχή. Αυτοθεραπεύεσαι. Ανανεώνεσαι. Εισπνέεις οξυγόνο, ενέργεια, φως.
εκπνέεις κάθε υπόλοιπο αρνητικότητας, φόβου, ανησυχίας. Κάθε τι που δεν υπηρετεί τον εαυτό και το ανώτερο καλό σου. Μέτρησε αντίστροφα, ξεκινώντας από το 10. 9. Πηγαίνεις βαθύτερα. 8. Ακόμα βαθύτερα. 7. 6. Όλο και πιο βαθιά. 5. 4. Μέσα σου, βαθιά, βαθιά. 3. 2. Ακόμα βαθύτερα. 1. Είσαι ένα με την πηγή που σε δημιούργησε. Οραματίσου τον εαυτό σου σε μία παραλία με κατάλευκη αμμουδιά. Τα πόδια σου να βυθίζονται μαλακά μέσα της. Το καλοκαιρινό αεράκι να σου χαϊδεύει το πρόσωπο. Φαντάσου τους κόκκους της άμμου να χαϊδεύουν το πρόσωπό σου επίσης. Άκουσε τον ήχο των απέραντων κυμάτων καθώς έρχονται και φεύγουν να ηρεμούν την καρδιά, την ψυχή, το πνεύμα σου. Νιώσε τα κύματα της χαλάρωσης να ξεπλένουν τις στεναχώριες και τις ανησυχίες σου. Το χαλαρωτικό ήχο του νερού να γεμίζει το νου σου, να χαλαρώνει το σώμα σου από την κορυφή του κεφαλιού έως τα ακροδάχτυλα των ποδιών σου. Επίτρεψε στην αγάπη, το φως και τη θετική ενέργεια να σε κατακλείσουν. Εστίασε την προσοχή σου στην περιοχή του θώρακα, στην καρδιά σου. Υπάρχει εκεί ένα σμαραγδένιο μπλε φως. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και επίτρεψε σε αυτό το φως να επεκταθεί, να γίνει φωτεινότερο, και καθώς εκπνέεις, απελευθέρωσε κάθε υπόλοιπο έντασης που ίσως υπάρχει στην καρδιά σου. Απελευθέρωσε τα αρνητικά συναισθήματα και νιώσε πως εγκαταλείπουν το σώμα σου αβίαστα, χωρίς καμία προσπάθεια. Με κάθε εκπνοή απελευθέρωσε μέσα από την καρδιά σου τον πόνο, το θυμό, τη θλίψη, τη λύπη, την εγκατάλειψη, τη συναισθηματική απογοήτευση που έχεις βιώσει έως σήμερα, από όπου και αν προέρχονται. Δίνεις χώρο στην αγάπη. Απελευθερώνεσαι από τα αρνητικά συναισθήματα του παρελθόντος σου. Και καθώς το κάνεις αυτό, η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει. Συνειδητοποιείς πως λάθη δεν υπάρχουν. Μόνο μαθήματα που σε βοηθούν να αναπτυχθείς. Καθώς κινείσαι μέσα στον κύκλο της αέναης δημιουργίας, της μάθησης, της ανάπτυξης, της αλλαγής, που αποτελεί αναπόσπαστο μέρος του κύκλου της ζωής. Άνθρωποι έρχονται και φεύγουν από τη ζωή σου. Έρχονται και φεύγουν από τη ζωή σου, όπως η άμποτη και η πλημμυρίδα των παλιροϊκών κυμάτων. Έρχονται και φεύγουν όταν ο σκοπός τους έχει επιτευχθεί.
μια ευλογία ή ένα μάθημα ο κάθε άνθρωπος που συναντάς στο δρόμο σου. Όλα συμβαίνουν την κατάλληλη στιγμή με το σωστό τον τρόπο. Και όπως το σώμα χρειάζεται χρόνο για να θεραπευτεί από μια ασθένεια, έτσι και η καρδιά χρειάζεται χρόνο για να θεραπευτεί από τις απογοητεύσεις του παρελθόντος. Μια εξελικτική διαδικασία αυτοθεραπείας και ανάπτυξης. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, μέσα στο άπειρο του χρόνου, απελευθέρωσε όλα εκείνα που πλήγωσαν την καρδιά σου. Δημιούργησε τον κατάλληλο χώρο για να θεραπευτεί. Χώρο για καινούριους, υπέροχους ανθρώπους, για εμπειρίες, καταστάσεις. Η προσοχή σου είναι στραμμένη στο κέντρο της καρδιάς. Επίτρεψε στην καρδιά σου να λάβει τα δώρα που χρειάζεται και πες στον εαυτό σου: απελευθερώνω με ανάλαφρη διάθεση, φως και αγάπη όλη την αρνητικότητα και τη δυσαρέσκεια του παρελθόντος. Συγχωρώ τον εαυτό μου με ευκολία, καθώς και όλους εκείνους που ηθελημένα ή αθέλητα με έβλαψαν. Γνωρίζω πως η διατήρηση του θυμού, της αγανάκτησης και της δυσαρέσκειας δεν εξυπηρετεί το ανώτερο καλό μου. Τα απελευθερώνω λοιπόν. Τα απελευθερώνω και βιώνω την ελευθερία. Επιτρέπω στον εαυτό μου να δώσει, καθώς και να λάβει την αγάπη άφοβα, ελεύθερα και απλόχερα. Είσαι στο κέντρο της καρδιάς. Σου παραδίδει απλόχερα τα δώρα της. Ισορροπία. Δες τον εαυτό σου να ζει με αποδοχή και αρμονία. Νιώσε ευγνωμοσύνη για τα δώρα και τις ευκαιρίες που σου προσφέρει η ζωή. Συμπόνια και συγχώρεση για τον εαυτό σου και τους άλλους. Λούσε την καρδιά σου με το υπέροχο μπλε φως. Νιώσε το να γεμίζει ολόκληρο το σώμα σου. Να θεραπεύει κάθε κύτταρο του σώματός σου. Πέρασε μερικές στιγμές, επιτρέποντας στον εαυτό σου την απελευθέρωση όλων των αρνητικών συναισθημάτων με κάθε εκπνοή σου. Τώρα, δες την απαλή λάμψη του μπλε φωτός να εδρεύει στην καρδιά σου και σιγά σιγά επανέφερε την προσοχή σου στη φυσική ροή της εισπνοής και της εκπνοής σου. Εισπνοή, εκπνοή. Επίτρεψε στον εαυτό σου να αποκτήσει επίγνωση του δωματίου σου, τους ανεπαίσθητους ήχους που το περιβάλλουν. Και όταν είσαι έτοιμη, άνοιξε τα μάτια σου. Είσαι στο εδώ και τώρα, στην παρούσα στιγμή, γνωρίζοντας βαθιά μέσα σου πως το παρελθόν ανήκει στο παρελθόν. Βιώνεις ευγνωμοσύνη για τις εμπειρίες της ζωής σου, για τον υπέροχο τρόπο που σε βοήθησαν να είσαι το υπέροχο πλάσμα που είσαι σήμερα, τον τρόπο που σε βοήθησαν να αναπτυχθείς. Αγκάλιασε το σήμερα, τον εαυτό σου με αγάπη, στοργή
και τρυφερότητα. Είσαι στο εδώ και τώρα, σε πλήρη συνειδητότητα. Εύχομαι ευδαιμονία σε όλα τα πλάσματα της γης. Ευχαριστώ. Μαρία Πέπα.